Τώρα να πω ότι με την παράσταση αυτή ένα παιδικό μου όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Εγώ από μικρός ήθελα να βγω στη Συγκρού. Τα κατάφερα. Θυμάμαι πόσο ζήλεψα με την καλή έννοια όταν έμαθα ότι ο συγχωρεμένος ο συνάδελφος, ο Κώστας Ταχτσής, έβγαινε απέναντι εδώ ακριβώς. Με φούστα, μπλούζα, ταγεράκι, κανονικά με την περουκίτσα του και εξέδιδε το ρεαλιστικό του μυθιστόρημα στο πεζοδρόμιο. Αλλά δεν έχω το θάρρος να το κάνω. Ελπίζω από του χρόνου να τα καταφέρω. Προς το παρόν, φέτος είμαι στην πλευρά που είμαστε οι straight. Το ξεκαθαρίζω αυτό. Η πλευρά που κατεβαίνει με τη Συγκρού προς τη θάλασσα αριστερά είναι η καθαρή. Ελεγμένη, απέναντι είναι η προβληματική. Αυτό το λέω και το τεκμεριώνω. Όλα οι συνάδελφοι μου στην πλευρά αυτή. Το πρώτο μαγαζί που ξεκινάμε από κάτω είναι Διογέννης Παλάς. Εμφανίζεται Σταμάτης Κραουνάκης, Άντρακλας. Δεν υπάρχει θέμα. Είναι μαζί του Άλκης της Πρωτοψάλτη, Άντρακλας. Δεν έχουμε θέμα. Μετά δίπλα στο Απόλλων Παλάς έχουμε Αδερφές Κανονίδου. Ωραίο σοου, αποκριάτικο. Ωραίο, μεταμφιεσμένες σε ρουβά και ρέμο. Ωραίο, νεανικό πρόγραμμα. Το επόμενο μαγαζί μετά είναι το Γυάλινο Μουσικοθέατρο που είμαστε εμείς εδώ. Βγάζουμε μια νταβραντίλα, θα το διαπιστώσετε, μη λέω λόγια. Το επόμενο μαγαζί παραπάνω είναι το Τούνελ, όπου είναι ο Κόκοτας, πατέρας και γιος. Σαν που λέμε. Τσιτσίκεν, εγγύηση. Και εκεί ένας ανδρισμός απίστευτος. Όλοι είμαστε καθαροί.